Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε, έκτακτες εκπομπές, προεκλογική περίοδος, τελευταία εβδομάδα, τελευταίες μέρες, τελευταίες ώρες. Είπαμε λοιπόν να μην λείψουμε από αυτή τη γιορτή της Δημοκρατίας, να είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε κάποιους καλεσμένους οι οποίοι θέλουν να διεκδικήσουν την ψήφο μας, προκειμένου να τους γνωρίσουμε καλύτερα, να τους δούμε, να τους επεξεργαστούμε εντός εισαγωγικών και να καταλήξουμε στο τι πρέπει να κάνουμε. Σήμερα καλεσμένη εδώ στην εκπομπή είναι η υποψήφια βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία, η κυρία Άννα Μαρία Νταϊλάκη. Την ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδέχτηκε την πρόσκληση, βρίσκεται εδώ και θα κάνουμε μια κουβέντα για να δούμε τι γίνεται τόσο στην κεντρική πολιτική σκηνή, αλλά και κυρίως στο νομό της Δράμας. Καλώς ήρθατε, κυρία Νταϊλάκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλωσορίζω και όλο το τηλεοπτικό κοινό. Να είστε καλά και σας εύχομαι να πάτε καλά, σας εύχομαι να το παλέψετε και σας εύχομαι να είναι πολύ θετική η έκβαση του αγώνα για σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς. Ένας αγώνας βέβαια, ο οποίος θέλω να κάνουμε έτσι ένα flashback, να πάμε λίγο πίσω, να θυμηθούμε λίγο τα παλιά, να θυμηθούμε λίγο κάποια πράγματα, γιατί τα λέγαμε κατά καιρούς και τα λέγαμε βέβαια και στο ρεπορτάζ. Τελικά η Άννα Μαρία Νταϊλάκη είναι υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία. Είναι στο ψηφοδέλτιο πλέον. Ναι, έχουμε πάει τώρα 2 εβδομάδες πίσω βέβαια. Ναι. Όταν πολλοί γνωστοί και φίλοι μου λέγανε ότι ξέρεις Άννα, ακούσαμε ότι δεν θα είσαι στο ψηφοδέλτιο. Φίλοι χωρίς εισαγωγικά, ναι, κανονικοί φίλοι. Ναι. Δεν θα είσαι στο ψηφοδέλτιο ή άκουσα από τον Α, Β, Γ, Ω, δεν θα είσαι στο ψηφοδέλτιο και τότε όφιλε να το κάνω και να δηλώσω δημόσια ότι εγώ είμαι Νέα Δημοκρατία. Η Άννα Μαρία Νταϊλάκη είναι Νέα Δημοκρατία. Και θα παραμείνω, λέγατε. Και συνέχιζε από το παρελθόν να είναι Νέα Δημοκρατία και θα συνεχίσω να είμαι Νέα Δημοκρατία, είτε θα είμαι στο ψηφοδέλτιο αυτό, είτε δεν θα είμαι. Να θυμίσω σε όλους ότι η Νέα Δημοκρατία πάντοτε επιβράβευε τους νέους ανθρώπους. Και να θυμίσω σε όλους ότι εγώ προέρχομαι από μια οικογένεια που είναι Νέα Δημοκρατία και ήμασταν πάντα μέσα στις αγκαλιές του χώρου αυτού. Λοιπόν, η Άννα Μαρία Νταϊλάκη δήλωσε και τότε ότι θα ήταν Νέα Δημοκρατία, είτε θα ήταν στο ψηφοδέλτιο είτε όχι. Λοιπόν, σήμερα τιμητική είναι η θέση που μου έχει δώσει ο Αντώνης ο Σαμαράς και είμαι στο ψηφοδέλτιο και θα πολεμήσω η Νέα Δημοκρατία να πάρει την αυτοδυναμία και να είναι η νέα κυβέρνηση στις 7 Μαΐου. Μια και αναφερθήκατε στην οικογένεια, να πούμε ότι ένας πατέρας στη Λοβάτης, πολιτικός, η μητέρα έκανε το παιχνίδι. Δεν ξέρω τώρα, εσείς θα μας τα πείτε αυτά. Σας δούμε και λίγο, έτσι, θα δούμε και λίγο το προφίλ το οικογενειακό. Περιφερειάρχης με τη Νέα Δημοκρατία τα παλιά τα χρόνια. Εντάξει, άλλες εποχές, άλλες συνθήκες. Ωστόσο, πιστός εκεί, στις αρχές της φιλελεύθερης αξίας, αν θέλετε. Όλη η οικογένεια και μάλιστα όχι μόνο η οικογένεια η συγκεκριμένη και από τους παππούδες, μια οικογένεια η οποία ήταν ταγμένη στην ιδεολογία της Νέας Δημοκρατίας. Ο πατέρας μου, όπως πολύ σωστά λέτε, είναι στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας από τα πολύ παλιά και δυνατά στελέχη του κόμματος και της παράταξης και θεωρώ ότι είναι στη Λοβάτης και είναι ο άνθρωπος ο οποίος σήμερα κάνει έναν πραγματικά δύσκολο αγώνα και με στηρίζει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Βέβαια, στήριξη δεν έχω μόνο από την πατέρα μου, έχω από όλη την οικογένεια, από συγγενείς, από φίλους, από τον άντρα μου πρώτα απ' όλα. Είμαστε όλοι μαζί σε αυτόν τον αγώνα, ο οποίος πιστεύω ότι θα αποδώσει. Θα δώσει τα αποτελέσματα που θέλουμε. Λοιπόν, να αφήσουμε αυτό το είναι, δεν θα είναι. Ξέρετε, πολύ μεγάλη παραφιλολογία, όχι για σας μόνο, για όλους τους υποψηφίους και θέλω έτσι με την ευκαιρία να το πάμε και λίγο χαλαρά και να πω ότι παρακολουθώντας έτσι το ρεπορτάζ όλο αυτό και εμπλεκόμενος κατά κάποιο τρόπο με το πολιτικό σκηνικό σαν δημοσιογράφος, ακούγαμε ο καθένας ήξερε κάτι, τον είχε πάρει κάποιος τηλέφωνο από τη Λεωφόρο Συγκρού, από τη Ριγίλης παλιότερα κτλ. Που λέγαμε. Όλοι ξέρουν κάτι, όλοι είναι γνωστοί, όλοι γνωρίζουν πράγματα, όλοι ξέρουν, όλοι ποντάρανε, όλοι λέγανε, αλλά τελικά κανείς δεν ξέρει τίποτα. Κοιτάξτε, εκτός από το γεγονός ότι κάποια πράγματα είναι δεδομένα, δηλαδή κάποιοι άνθρωποι είναι δεδομένοι σε ένα ψηφοδέλτιο εξοφίτσιο, από εκεί και πέρα είναι ένα ανοιχτό σκηνικό. Και οι τελικές αποφάσεις πάντοτε δίνονται από τον πρόεδρο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι το παιχνίδι ήταν ανοιχτό μέχρι και την τελευταία στιγμή και η επιλογή έγινε απευθείας από τον πρόεδρο. Υπήρχαν βεβαίως εισηγήσεις για ονόματα
για τα ονόματα της δράμας συγκεκριμένα που γνωρίζω εγώ, αλλά από εκεί και πέρα η υπογραφή μπαίνει μόνο από τον πρόεδρο και αυτός είναι που έχει τον τελικό λόγο. Σωστά, και αυτό βεβαίως γνωρίζετε ότι στο νομό της δράμας αποδείχθηκε περίτρανα, διότι όπως είναι γνωστό υπήρχε ένα συγκεκριμένο σκηνικό με κάποια ονόματα τα οποία στην αρχή ανακοινώθηκαν και στην πορεία διαπιστώθηκε ότι αυτά δεν είχαν την υπογραφή. Έτερον εκάτερον, πάντως το ψηφοδέλτιο σήμερα είναι οριστικοποιημένο και είμαστε όλοι στον αγώνα. Συμφωνώ. Αυτή όμως το μπρος-πίσω, αυτή η παλινοδία που έγινε, δηλαδή ξαφνικά ο κ. Πατακάκης, παλιό μέλος της Νέας Δημοκρατίας, ήταν μέσα θεωρητικά, έτσι, σύμφωνα με τους σοφούς του συστήματος, λέω εγώ, και ξαφνικά έξω μπήκε ο κ. Μαργαρίτης ο Θωμάς μέσα, βγήκε ο κ. Καλλινικίδης, ο διευθυντής του, είπε ότι αυτό δεν ισχύει, σε 2 ώρες θα έχει αλλάξει, άλλαξε, τους άδειασε στη Νέα Δημοκρατία ο κ. Καλλινικίδης όλους και τελικά επιβεβαιώθηκε τι? Ότι τελικά αυτό που λέτε, ότι ο πρόεδρος είναι αυτός ο οποίος λέει εσύ θα είσαι, εσύ δεν θα είσαι. Είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα όπως τα λέτε, αλλά όπως τα λέω και εγώ, ότι την τελική θέση την έχει μόνο ο πρόεδρος και μόνο αυτός ανακοινώνει επίσημα τα ονόματα. Πάντως σήμερα όποια προβλήματα του παρελθόντος πριν από 2 εβδομάδες δημιουργήθηκαν έχουν εξομαλυνθεί και κατεβαίνουμε σύσσωμοι για να διεκδικήσουμε αυτό που θέλει η παράταξή μας, αυτό που θέλει ο πρόεδρός μας, ο Αντώνης ο Σαμαράς, δηλαδή την αυτοδυναμία στην Ελλάδα. Στο νομό μας πιστεύω ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά σε μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη και πιστεύω ότι αυτό που διεκδικούμε θα το πετύχουμε και θα το καταφέρουμε. Βέβαια έχουμε, γιατί και εγώ από τη Δράμα είμαι εκεί, ζω, το μειονέκτημα να είμαστε μια περιοχή η οποία δεν είναι και τόσο, αν θέλετε, προσεγμένη. Και θα σας έλεγα ότι δεν είναι καθόλου προσεγμένη. Είμαστε έξω από κάθε τι. Ναι, και δεν είμαστε προσεγμένοι τώρα, όχι γιατί φταίνουν τα νέα πρόσωπα, εν προκειμένου εσείς ή ξέρω εγώ οι υπόλοιποι συνάδελφοί σας οι οποίοι για πρώτη φορά έτσι μπαίνουν στο ψηφοδέλτιο, αλλά δεν είμαστε προσεγμένοι γιατί κάποιοι που ήταν, λέω εγώ, και έλεγχαν τα πράγματα σε τοπικό επίπεδο, σε αυτοδιοικητικό επίπεδο, σε βουλευτικό επίπεδο, δεν ξέρω, κάναν κάτι. Έχετε αίσθηση ότι έχει γίνει κάτι? Να σας πω κάτι. Να μου πείτε, ο λόγος για τον οποίο κατέρχομαι στην πολιτική, ενώ είμαι επαγγελματίας και σήμερα που μιλάμε, εργάζομαι, είμαι δικηγόρος, τη Δευτέρα έχω δικαστήριο, θα είμαι στα δικαστήρια της Δράμας. Ο λόγος για τον οποίο κατέρχομαι στην πολιτική είναι ακριβώς αυτή η αγανάκτηση που νιώθω. Διότι αισθάνομαι ως γέννημα θρέμα Δραμηνή, γεννήθηκα στη Δράμα, μεγάλωσα στη Δράμα, μεγαλώνω την οικογένειά μου στη Δράμα, τα παιδιά μου πηγαίνουν στα σχολεία της Δράμας. Επαγγελματικά δραστηριοποιούμε στη Δράμα. Αντιλαμβάνομαι όμως ότι δυστυχώς η Δράμα και με το πολιτικό σύστημα που είχαμε, ή αν θέλετε τους πολιτικούς εν γέννη που είχαμε μέχρι σήμερα στο νομό μας, ήμασταν έξω από κάθε τι καλό. Δεν σας κάνει εντύπωση? Πολύ πρόσφατα ανακοινώθηκε ότι στη Δράμα θα γίνει το κέντρο λαθρομετανάστευσης. Δεν είναι τραγικό αυτό? Όταν εμείς είμαστε έξω από τους δρόμους, έξω από τις επιχειρήσεις, έξω από το κάθε τι, ξαφνικά να μας λένε ότι σε εσάς, στο νομό Δράμας, επιλέξαμε να κάνουμε το κέντρο λαθρομετανάστευσης. Όταν πάρα πολύ καλά γνωρίζουμε, και γνωρίζω και εγώ και λόγω της ιδιότητας, ότι τα κέντρα αυτά θα πρέπει να γίνονται κοντά σε σύνορα με χώρες που δεν ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λαθρέους εμείς από πού έχουμε? Συνορεύουμε με την Αλβανία? Εννοείται για να υπάρχει επαναπροώθηση άμεσα. Δηλαδή, δεν είναι λογικό να σου λέει το κράτος ότι στη Δράμα θα το κάνουμε αυτό το κέντρο και εμείς να μην αντιδρούμε. Έχουμε πολιτικούς και δεν αντιδρούμε, δεν αντιδράσαμε. Και ερχόμαστε εμείς οι νέοι να πούμε όχι. Και να λέμε όχι και να φωνάζουμε και να δημοσιεύουμε και να κάνουμε κινήσεις, τις οποίες θεωρώ ότι θα έπρεπε να τις κάνουν οι πολιτικοί μας. Όχι μόνο με λόγια, με πράξεις, με έργα. Αυτό μας λείπει. Μας λείπουν οι πράξεις, μας λείπουν τα έργα. Από λόγια έχουμε χορτάσει. Εγώ είμαι αγανακτισμένη σήμερα, κυρία Λάτσα, και πάρα πολύ θυμωμένη. Δεν είναι δυνατόν να αφήσουμε το νομό μας να εξαερωθεί. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δυστυχώς η Δράμα θα σβήσει από το χάρτη. Θα δείτε ότι αύριο μεθαύριο, αν δεν γίνουν διαρθρωτικές κινήσεις, όπως με το νοσοκομείο έλεγα πριν από 1 χρόνο περίπου, ότι το νοσοκομείο της Δράμας θα γίνει κέντρο υγείας, και βλέπετε ότι σήμερα η πορεία πάει προς τα εκεί. Αύριο και να σκεφτούμε θα είμαστε... ότι η Δράμα είχε και υφυπουργό υγείας, έτσι. Όχι, με συγχωρείτε πολύ, έτσι είναι.
Χαμογελάω. Αρέσει δεν αρέσει, αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο κύριος Λοβέρδος έκανε μία δήλωση και είπε ότι η ΜΕΘ θα ανοίξει τέλος Μαρτίου. Δεν μας είπε ποιανού έτους. Βέβαια, σε πρόσφατες δηλώσεις, θα το γνωρίζετε πολύ καλύτερα κι εσείς ως δημοσιογράφος, έκανε δήλωση και είπε ότι σας εγγυώμαι για το 2012 ότι θα υπάρχει το νοσοκομείο. Αλλά για το 2013 δεν ξέρω τίποτα. Τι τώρα, να πούμε τώρα. Να σας πω λίγο. Η Δράμα έχει μια φθήνουσα πορεία και αυτό είναι μια διαπίστωση την οποία κάνουμε όλοι. Θα ρωτήσω εγώ λοιπόν εσάς, η Άννα Μαρία Νταϊλάκη, πού ήταν όλο αυτό το χρονικό διάστημα, τι έκανε, τι είπε, πώς σήκωσε το ανάστημά της και εν πάση περιπτώσει ποια ήταν η συμμετοχή της σε αυτή την κατρακύλα που τη βλέπαμε όλοι. Η Άννα Μαρία Νταϊλάκη είναι δικηγόρος. Είναι επαγγελματίας, ασχολείται με το αντικείμενό της και με την οικογένειά της. Η αγανάκτηση όμως σήμερα και ο θυμός, όπως σας είπα πριν, με έφερε σε αυτό το σκηνικό και με έφερε στην ανάγκη και στην υποχρέωση που αισθάνομαι ότι έχω απέναντι καταρχήν στην οικογένειά μου, στα παιδιά μου. Όταν βλέπω ότι το πολιτικό σύστημα είναι σάπιο, γιατί εμείς, και εγώ, και εσείς και όλοι μας έχουμε ευθύνες, διότι οι επιλογές που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια ήταν επιλογές χωρίς λογική. Ήταν επιλογές χωρίς να αντιλαμβανόμαστε εάν αυτό το οποίο επιλέγουμε σήμερα δίνει μία προοπτική. Μάθαμε να ψηφίζουμε ένα αλφα πρόσωπο. Αυτό το αλφα πρόσωπο, SAE. Δεν είναι έτσι. Ο πολιτικός δεν είναι επαγγελματίας. Ο πολιτικός παρέχει, είναι προσφορά προς τον πολίτη. Αυτό σημαίνει πολιτικός. Και δεν σου βάζει κανένας καμία θηλιά στο λαιμό για να σου πει πάνε να τρέχεις για τον τόπο σου, για τον ομό σου, στα κέντρα αποφάσεων στην Αθήνα για να διεκδικείς και να πετυχαίνεις κάτι. Δεν σου το λέει κανένας αυτό. Θέλεις και το κάνεις. Εγώ σήμερα θέλω να κάνω κάτι καλό για τον τόπο μου. Γιατί βλέπω ότι δυστυχώς κάθε μέρα που έρχεται είναι πολύ όμως χειρότερη από την προηγούμενη. Αυτό σημαίνει ότι σε περίπτωση εκλογής η δουλειά θα πάει σε δεύτερη μοίρα, ας πούμε, σε σχέση με την πολιτική ενασχόληση. Ποτέ δεν είχα πρόγραμμα στη ζωή μου να γίνω επαγγελματίας πολιτικός. Είναι δεδομένη η καριέρα μου και η θέση μου. Από εκεί και πέρα, εννοείται στη δικηγορία, έτσι. Όταν απαιτείται να διεκδικήσω κάτι για τον τόπο μου, θα το κάνω και θα το κάνω όσο μπορώ πιο δυναμικά. Έτσι ώστε να επιτευχθεί αποτέλεσμα. Διότι δεν φτάνει μόνο να λες έχω την καλή θέληση, αλλά... Το αλλά δεν μου λέει τίποτα εμένα. Οι πράξεις μετράνε. Και ξέρετε, ο κόσμος σήμερα στη Δράμα έχει κουραστεί, όπως κουρασμένη αισθάνομαι κι εγώ. Έχει κουραστεί να ακούμε ότι προσπάθησα, αλλά. Δεν έχει προσπάθησα, αλλά. Διεκδικώ οργανωμένα, διεκδικώ με μελέτη, διεκδικώ και πετυχαίνω. Έχω κάνει πρωταθλητισμό στη ζωή μου, ήμουνα κολυμβήτρια. Ο πρωταθλητισμός θέλει αγώνα, θέλει μάχη και στο τέλος, εφόσον προπονηθεί σωστά, πετυχαίνει το αποτέλεσμα. Παρεπιπτόντως, κολυμβήτρια, πρωταθλήτρια. Εντάξει, υπάρχει ένα. Για πείτε μας λίγο, σας δούμε και λίγο. Υπάρχει μια ιστορία. Εγώ ξεκίνησα την καριέρα μου, θα έλεγα, ως αθλήτρια. Γι' αυτό και έχω τελειώσει η γυμναστική ακαδημία. Πρωταθλήτρια στην κολύμβηση. Έχετε τελειώσει γυμναστική ακαδημία, αγγλική φιλολογία και νομική. Ναι, είμαι δικηγόρος σήμερα. Μιλάω άπτεστα την αγγλική και τη γερμανική γλώσσα. Προλάβατε δηλαδή να κάνετε 3 πτυχία, 2 παιδιά, κοιτάξτε, ένα γάμο, μια καριέρα. Γενικώς θεωρώ ότι όπου υπάρχει θέληση, υπάρχει καλό αποτέλεσμα. Όπου δεν υπάρχει θέληση, δεν μπορείς να πετύχεις και τίποτα. Με αυτό το μότο στη ζωή μου έχω ξεκινήσει και έχω πετύχει πάρα πολλά. Εγώ ξεκίνησα την κολύμβηση στην ηλικία των 12 ετών και ωστόσο στα 15 και στα 16 ήμουν πρωταθλήτρια. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει κάποιο όριο. Τα όρια είναι για άλλους. Έτσι, τα όρια είναι για άλλους. Από εκεί και πέρα, σαν χαρακτήρες και σαν προσωπικότητα, έχω μάθει να παλεύω, είτε αυτό είναι στους αγώνες,